Λήψη όμως θα προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε τι ακριβώς είναι αυτό. Είναι ένα κτίριο το οποίο έχει αρχίσει να χτίζεται το 1936, σταμάτησε μάλλον το 1938 με κοινές προσπάθειες των δύο κοινοτήτων Αρμένων Χανδρά με τη συμφωνία την αρχική να πουληθούν τα δύο παλαιά κτίρια, ένα σε κάθε χωριό, και τα χρήματα να χρησιμοποιηθούν για την ανέγερση αυτού του κτηρίου, το οποίο θα χρησιμοποιείται ως τετρατάξιο δημοτικό σχολείο Αρμένων Χανδρά. Η απόσταση των δύο χωριών από το κτίριο αυτό είναι ακριβώς 600 μέτρα του καθενός. Έτσι λοιπόν θα ήταν εύκολη η μετάβαση των μαθητών από το ένα μέρος, από το χωριό τους στο σχολείο, και από το άλλο χωριό πάλι προς το σχολείο. Έχει οικόπεδο τεράστιο απ' έξω. Σταμάτησε το 1938 λόγω αρνήσεως της κοινότητος Χανδρά, της σχολικής εφορίας Χανδρά, να πωλήσει και αυτή το κτίριο, το παλιό σχολείο που είχε. Τα τελευταία τώρα χρόνια, είναι γύρω στα 6-7 χρόνια περίπου, περιήλθε το κτίριο αυτό. Παρά του ότι είναι ιδιοκτησία των δύο σχολικών εφοριών, περιήλθε αποκλειστικά στην κοινότητα Χανδρά, λόγω του ότι λένε ότι ανήκει στην περιφέρεια, στην κοινοτική περιφέρεια Χανδρά. Ακριβώς πιο δίπλα παρατηρούμε κάποιο υδραγωγείο, ίσως τι είναι αυτό? Όταν ιδρύθη η αεροπορική βάση της Ζήρου, δεν υπήρχε νερό για την ίδρυυση και για τη λάτρα στη βάση μέσα, και εδώ υπήρχε μια παλιά γεώτρηση κάποιου ιδιώτη από τους Αρμένους, την πούλησε στο δημόσιο, στο Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας, έγιναν οι εγκαταστάσεις και χρησιμοποιείται ως υδραγωγείο για την βάση, αλλά η γεώτρηση χάλασε και διεκόπη η λειτουργία της. Απέναντι ακριβώς στην άλλη πλευρά παρατηρούμε κάποιο νεκροταφείο αυτοκινήτων. Αυτό ήταν ένα παλιό εινοποιείο της εταιρείας Σταυρακάκη Κουνελάκη. Αυτό επολύθη σε μια εταιρεία μεγάλη από τους ιδιώτες αυτούς τους δύο, από το Ηράκλειο, στον Εβραίο όπως ονομάζεται, Τραστεκόμ νομίζω η εταιρεία αυτή, και αργότερα, τώρα τελευταία, επολύθη σε ένα χωριανό μας, ο οποίος το χρησιμοποιεί για την αποθήκευση στα οικόπεδά του των παλαιών αυτοκινήτων, τα οποία τα φορτώνει από εδώ και τα μεταφέρει στην Αθήνα, τα πουλεί κλπ. Κυρία Πρόεδρος, εδώ βέβαια αυτό για το χωριό, θα λέγαμε στην είσοδο του χωριού, είναι κάπως, δεν είναι όμορφο θα έλεγα, σαν νεκροταφείο αυτοκινήτων. Η όψη του χωριού κάπως δεν είναι αυτή που έπρεπε. Ναι, δεν είναι. Η κοινότητα ποιες ενέργειες κάνει πάνω σε αυτό το θέμα, αν υπάρχει? Ο ίδιος αυτός άνθρωπος που έχει εδώ το νεκροταφείο, και μέσα στο χωριό, στην πλατεία του χωριού δίπλα, έχει μια μάντρα με αυτά τα πράγματα, και επειδή επανειλημμένα του έχουμε κάνει παρατηρήσεις, τα βγάζει τώρα από εκεί από το χωριό και τα φέρει εδώ και στη γάτο μεριά του χωριού προς το βιολογικό που πήγαμε, γιατί δεν έχει που να τα βάλει. Φυσικά είναι ένα άσχημο πράγμα στο πρώτη ματιά που θα μπαίνει κανείς στο χωριό, αλλά τι να κάνουμε, του το έχουμε πει επανειλημμένα. Να συνεχίσουμε λοιπόν την περιήγησή μας, κυρίες και κύριοι. Αν όμως είσαστε από κάποια πλευρά και μας παρακολουθήσατε πώς ακριβώς εμείς προσπαθούμε να φέρουμε σε πέρας αυτή την αποστολή μας σήμερα στους Αρμένους, πράγματι θα μας χαρακτηρίζετε ως ήρωες. Εν πάση περιπτώσει θα κάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερα μαζί με την κυρία Πρόεδρο και τον κύριο Κουφάκη, τον συνταξιούχο διδάσκαλο, ώστε να φέρουμε σε πέρας αυτή την ξενάγηση μέσα στο χωριό των Αρμένων. Μια γενική άποψη εδώ από κάποιο υψηλό σημείο έξω από τους Αρμένους, μια γενική άποψη των Αρμένων. Βλέπουμε το λόφο όπου είπαμε ότι ήταν το παλιό χωριό πριν από τους Αρμένους, πριν το 1961, το λεγόμενο Πετρούνι. Συνεχίζουμε βλέποντας το πέρα χωριό και εν συνεχεία το πόδε χωριό. Τώρα θα εμφανιστεί ο Άγιος Νεκτάριος, η νεότευτη εκκλησία που έχουν αποκτήσει οι χωριανοί, με έξοδα δικά τους εννοείται εξ ολοκλήρου, και δίπλα ακριβώς δεξιότερα το δημοτικό σχολείο, το οποίο ήταν διθέσιο, τώρα δυστυχώς με την υπογεννητικότητα είναι μόνο θέσιο. Εν συνεχεία στον κάμπο, στο βάθος, βλέπουμε μία εκκλησία. Είναι η Μονή της Αγίας Σοφίας, και για την οποία θα μιλήσουμε αργότερα λεπτομερέστερα. Όταν μιλάτε για μονή, θα πάει ο νους μας σε προσωπικό? Βεβαίως. Τότε,
Όχι τώρα. Όχι τώρα. Όχι τώρα. Όχι τουρκοκρατίας και μετά. Τι λέω. Μετά το 1470. Μετά το 1470 υπήρχαν μόνο καλόγριες, αλλά ήταν και παρθεναγωγείο του οροπεδίου. Παρθεναγωγείο του οροπεδίου. Με δασκάλους κλπ. Βλέπουμε τον άσφαλτο ο οποίος ενώνει το οροπέδιο και προπάντων την αεροπορική βάση Ζήρο, Χαντρά, Αρμένους με τους Παπαγιαννάδες, με το κεντρική επαρχιακή οδό. Αυτός ο δρόμος, ο άσφαλτος που βλέπουμε, κατασκευάστηκε το 1976 έως 1978 από τη Μόμα Ηρακλείου. Εν συνεχεία βλέπουμε το παλιό χωριό την Αιτιά. Το παλιό χωριό την Αιτιά. Με πρώτη την εκκλησία του Αγίου Ιωάννου και εν συνεχεία τα κτίσματα των Αιτιανών, ας το πούμε έτσι, τα οποία τα περισσότερα είναι βέβαια ερειπωμένα τώρα, δεν κατοικεί κανείς, πότε έρχεται μια οικογένεια και μένει εδώ για να μαζέψει τις ελιές και τίποτε περισσότερο. Απέναντί μας βλέπουμε τη δεύτερη δίκλητη εκκλησία, της Αγίας Εκατερίνης και των εισοδείων της Θεοτόκου. Και απέναντι το Σεράγιο ή αλλιώς Βίλα Τιμέτζο. Θα μιλήσουμε γι' αυτό όταν πάμε να το δούμε από κοντά. Εδώ όμως βλέπω κοντά και υπολείμματα νεκροταφείου, θα έλεγα. Ναι, εδώ εθάπτοντο οι κάτοικοι της Αιτιάς παλιά. Τώρα διασώζονται δύο τάφοι όλοι. Ναι, είχε κατοίκους. Το 1528 είχε 428 κατοίκους. Και τουρκοχώροι και είχε και χριστιανούς και Τούρκους, γύρω στους 420 που είπε και ο δάσκαλος. Μετά την κυρίευση της Κρήτης από τους Ενετούς, ολόκληρη η επαρχία Σιτίας χωρίστηκε σε τιμάρια, περίπου 46 αν δεν απατώμε, και ένα εκ των τιμαρίων αυτό ήταν και το τιμάριο των Αρμένων. Ο οικισμός που βλέπουμε είναι οικισμός που ανήκει στην κοινότητα Αρμένων. Ο τιμαριούχος, ας το πούμε έτσι, ονομάζεται Μέτζο, ήταν τρία αδέρφια, τα οποία αποφάσισαν να χτίσουν αυτή τη βίλα, την οποία και ονόμασαν στην ενετική γλώσσα Βίλα τη Μέτζο, η οποία ήταν τριόροφη. Ένας όροφος κρημνίστηκε το 1878, επί τουρκοκρατίας βέβαια πλέον. Ο δεύτερος όροφος κατεκρημνίστηκε από χωριανούς μας που είχαν αγοράσει εντωμεταξύ από τους Τούρκους αυτό το κτίριο και έχτιζαν σπίτια στο χωριό δικά τους. Και παρέμεινε ο πρώτος όροφος, το ισόγειο ας το πούμε έτσι, και υπάρχεται τώρα στην αρχαιολογική υπηρεσία, η οποία και το φροντίζει πότε συμπληρώνοντας ορισμένες ελλείψεις. Νερό υπήρχε και μετεφέρεται εκεί με κουτούτα, δηλαδή σωλήνες πύληνες, οι οποίες μετεφέρονται από απόσταση περίπου 1200 μέτρων από τη λεγόμενη τοποθεσία Καμαράκι. Είπατε ότι το κτίριο το έχει αρχαιολογική υπηρεσία. Πόσο είναι δυνατόν να δοθεί στην κοινότητα των Αρμένων προς εκμετάλλευση? Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, όχι. Και μάλιστα η αρχαιολογική υπηρεσία γύρω-γύρω της περιουσίας με τα χτήματα που υπήρχαν εκεί, τα αγόρασε, το έχει ας πούμε επεκτείνει, το έχει γυροφράξει και είναι με κλουβιέ του, δεν μπορεί κανείς να πει, μόνο να έρθει κάποιος από τη στία, από το Μουσείο Σιτίας, να κρατεί το κλειδί, να ανοίξει για να μπούμε. Λέγαμε όμως ότι ένα τουριστικό αξιοθέατο, με άλλα λόγια, θα μπορούσε να γίνει πόλος έλξης. Έχω ας πούμε αυτό το μέλημα να ιδρύσω με τουριστικό περίπτερο, που πρέπει βέβαια μέσω αρχαιολογικής υπηρεσίας να γεννούν αυτά τα πράγματα. Εγώ θα ήθελα να πω ότι επειδή είναι και αρχαιολογικός χώρος εδώ και έχουν βρεθεί και πολλά ευρήματα τα οποία και στο Ηράκλειο, στο μουσείο υπάρχουν, δεν δίνεται και άδεια οικοδομική για να πει κανείς ότι θα θέλει να οικοδομήσει εδώ πέρα κάτι. Δεν δίνεται οικοδομική άδεια επειδή είναι αρχαιολογικός χώρος και έχουν βρεθεί, σας έχω πει, πολλά ευρήματα εδώ πέρα. Στη γύρω περιοχή δεν δίνεται άδεια οικοδόμησης? Όχι, δεν δίνεται. Τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει να έρχονται εδώ πάνω τουρίστες από Γεράπετρα, από Σιτία, από το Μακρύ Γυαλό, από το μεγάλο ξενοδοχείο του Σάκουιν,
για να δουν αυτό το κτίριο. Άλλοτε μεν το βρίσκουν κλειστό, άλλοτε ανοιχτό. Περιεργάζονται όμως το παλιό αυτό χωριό και τίποτε περισσότερο. Ένα περίπτερο, όπως το είπαμε και προηγουμένως, θα ήταν κάτι το ωφέλιμο. Και θα έδινε και ζωή στο χωριό. Θα έδινε και ζωή και κίνηση στο χωριό στους Αρμένους. Πιο κάτω, γύρω στα 150 με 200 μέτρα, υπάρχει μια φλέαγα, να πούμε, η οποία έχει και γούρνες, αλλά δυστυχώς μετά που εγκαταλείφθηκε το χωριό από τους κατοίκους, έχει χαλάσει ο δρόμος. Επανειλημμένα τα 3 προηγούμενα χρόνια είχα πει στον κύριο Νομάρση να μου δώσει λεφτά να φτιάξουμε, ας πούμε, το δρόμο, γιατί έρχονται το καλοκαίρι τουρίστες και δεν έχουν να βρουν μια στέλια νερό να το πιούνε. Προς το δω, προς τα κάτω είναι η... Βρισκόμαστε στην Αγία